σαν μια Ευρώπη. Ό,τι θέλει το Ευρωμανούλι. Un sugo di frutta, per favore. Ωραία φρούτα. Un succo di frutta. Τι είναι αυτό? Α, ξέρετε, επειδή δεν έχω προλάβει να μάθω όλες τις ξένες γλώσσες, μου ξεφύγανε 2-3. Μου το ξαναλέτε άλλη μια φορά. A fruit punch, please. Punch, please. Ξέρετε... Ξέρετε, επειδή μου το λέτε λίγο πιο αργά. Πιο αργά. Ένα χυμό από φρούτα, παρακαλώ. Ένα χυμό από φρούτα, παρακαλώ. Α, θέλετε ένα χυμό από φρούτα? Και λέγα, πού την ξέρω εγώ αυτή τη γλώσσα, πού την ξέρω? Δεν μου ξεφεύγει τίποτα.